أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Καλώς ήρθατε. Σε αυτή την ανάλυση θα βουτήξουμε σε ένα από τα πιο πολυεπίπεδα και σημαντικά κεφάλαια του Κορανίου, το τρίτο, τη Σούρα Αλ-Ιμράν, δηλαδή η οικογένεια του Ιμράν. Είναι ένα κεφάλαιο που στέκεται ακριβώς στη μέση, ανάμεσα στην πίστη και την ιστορία, και αγγίζει βαθιά ερωτήματα για τη φύση της αποκάλυψης και τον ρόλο των προφητών. Πάμε λοιπόν να το εξερευνήσουμε μαζί. Λοιπόν, η Σούρα ξεκινάνε με κάτι πραγματικά δυνατό. Αυτή η δήλωση είναι κάτι πολύ παραπάνω από ένας απλός κανόνας ερμηνείας. Είναι σαν να μας λέει από την αρχή: προσοχή, έτσι πρέπει να προσεγγίσετε αυτό το κείμενο. Με ταπεινότητα και με την παραδοχή ότι κάποια πράγματα, ξέρετε, απλά ξεπερνούν την πλήρη ανθρώπινη κατανόηση. Αυτή η διάκριση, κρατήστε την, γιατί είναι το κλειδί για όλα όσα θα δούμε στη συνέχεια. Πάμε να δούμε λοιπόν τον χάρτη της διαδρομής μας. Θα εξετάσουμε 6 κεντρικά θέματα. Θα ξεκινήσουμε με την αμετάβλητη αποκάλυψη, θα περάσουμε στις θαυματουργές γεννήσεις, θα δούμε τη σημασία της κοινής κληρονομιάς, μετά μια κοινότητα σφυριλατημένη στη φωτιά, θα μιλήσουμε για το μονοπάτι των ευσεβών και θα κλείσουμε με μια πρόσκληση για στοχασμό. Ξεκινάμε λοιπόν από τα θεμέλια. Πριν ακόμα η Σούρα μπει στις ιστορίες ή στους κανόνες, κάνει κάτι πολύ σημαντικό. Θέτει τους όρους του παιχνιδιού. Ρωτάει: τι ακριβώς είναι αυτό το κείμενο που διαβάζουμε, ποια είναι η φύση του. Αυτή η ενότητα λοιπόν είναι ο οδηγός χρήσης για όλα όσα ακολουθούν. Εδώ λοιπόν η Σούρα μας δίνει 2 λέξεις κλειδιά, Μουχομάτ και Μουτασαμπιχάτ. Για να το καταλάβουμε καλύτερα, ας σκεφτούμε ένα κτίριο. Οι στίχοι Μουχομάτ είναι τα θεμέλια, οι κολόνες, οι τείχοι που το κρατάνε όρθιο. Είναι οι ξεκάθαρες, θεμελιώδεις αρχές που δεν αμφισβητούνται. Από την άλλη, οι στίχοι Μουτασαμπιχάτ είναι, ας πούμε, τα βιτρό στα παράθυρα. Οι περίτεχνες στιχογραφίες. Είναι συμβολικοί, είναι ανοιχτή σε ερμηνεία, δίνουν βάθος και ομορφιά στο σύνολο. Και εδώ ακριβώς είναι το ζουμί της υπόθεσης. Η Σούρα προειδοποιεί. Λέει, ναι, ο πυρήνας είναι οι ξεκάθαροι στίχοι, τα θεμέλια. Αλλά οι αλληγορικοί, τα βιτρό, μπορούν να γίνουν παγίδα. Γιατί? Γιατί κάποιοι με, ας πούμε, στραβή καρδιά ή σύγχυση στο μυαλό μπορεί να τους πάρουν και να τους παρερμηνεύσουν επίτηδες για να δημιουργήσουν προβλήματα. Γι' αυτό και το κείμενο τονίζει πως το πραγματικό, το βαθύ τους νόημα το ξέρει μόνο ο Θεός και φυσικά εκείνοι που έχουν πραγματικά βαθιά γνώση. Έχοντας λοιπόν θέσει αυτούς τους κανόνες του παιχνιδιού, η Σούρα τώρα μας μεταφέρει σε μια από τις πιο δυνατές αφηγήσεις της. Μια ιστορία που δεν είναι απλά θεωρία, αλλά είναι η θεϊκή δύναμη στην πράξη. Και ναι, αυτή είναι η ιστορία που δίνει στο κεφάλαιο το όνομά του. Το πραγματικά συναρπαστικό εδώ δεν είναι απλά τα θαύματα ξεχωριστά, αλλά το πώς συνδέονται. Είναι σαν μια σκάλα, όπου κάθε σκαλοπάτι είναι ένα θαύμα που οδηγεί στο επόμενο, ακόμα μεγαλύτερο. Σκεφτείτε το, όλα ξεκινούν από κάτι πολύ ανθρώπινο, μια πράξη πίστης, τον όρκο της γυναίκας του Ιμράν. Από εκεί πάμε στη θαυματουργή φροντίδα της Μαριάμ, μετά στην κυριολεκτικά αδύνατη γέννηση του Γιάχια από ηλικιωμένους γονείς, και όλο αυτό κορυφώνεται στο απόλυτο, το αδιανόητο θαύμα, τη γέννηση του Ίσα, του Ιησού χωρίς πατέρα. Και αυτός ο διάλογος είναι η καρδιά όλης της αφήγησης. Η ερώτηση της Μαριάμ, μα πώς είναι δυνατόν να έχω παιδί, είναι η φωνή όλων μας. Είναι η φωνή της λογικής, των νόμων της φύσης που γνωρίζουμε, και η απάντηση που έρχεται, έτσι είναι ο Θεός. Δημιουργεί ό,τι θέλει. Είναι μια απάντηση που συντρίβει τους κανόνες μας. Είναι η απόλυτη δήλωση. Η δύναμη του δημιουργού δεν περιορίζεται από τους νόμους της δημιουργίας του. Τίποτα, μα τίποτα, δεν είναι αδύνατο. Και αφού είδαμε αυτές τις θεμελιώδεις ιστορίες, γεννάται ένα ερώτημα. Σε ποιον μιλούσε τελικά η Σούρα? Γιατί λέει όλες αυτές τις ιστορίες? Αυτή η ερώτηση είναι η γέφυρά μας για να περάσουμε από τον κόσμο της αφήγησης στον πραγματικό κόσμο του διαλόγου με τις άλλες κοινότητες της εποχής. Αυτή η ενότητα είναι πραγματικά κρίσιμη. Γιατί? Γιατί μας υπενθυμίζει κάτι πολύ βασικό. Το Κοράνι δεν εμφανίστηκε στο κενό. Μίλουσε απευθείας στους ανθρώπους της βίβλου, δηλαδή στις εβραϊκές και χριστιανικές κοινότητες που υπήρχαν τότε. Και δεν τους μιλούσε για να τους πολεμήσει, αλλά για να τους καλέσει σε διάλογο. Έναν διάλογο βασισμένο σε αυτά που ήδη μοιράζονταν. Και προσέξτε πώς το κάνει. Είναι ιδιοφυές. Η Σούρα δεν ξεκινάει λέγοντας «κάνετε λάθος εδώ, εδώ και εδώ». Όχι. Κάνει το αντίθετο. Αναζητά το κοινό έδαφος. Το υψηλότερο κοινό έδαφος. Και ποιο είναι αυτό? Η πίστη στον έναν Θεό. Είναι σαν να λέει «ελάτε,
Ας αφήσουμε για λίγο τις διαφορές μας και ας συμφωνήσουμε στο πιο βασικό, σε αυτό που μας ενώνει όλους, τον αγνό μονοθεϊσμό. Και για να το κάνει αυτό ακόμα πιο ισχυρό, η Σούρα φέρνει στο προσκήνιο τον πατριάρχη όλων, τον Αβραάμ. Και λέει κάτι ρηξικέλευθο. Λέει, ο Αβραάμ δεν ήταν ούτε Εβραίος ούτε χριστιανός όπως τους ξέρουμε σήμερα. Ήταν κάτι πιο αρχαίγωνο, πιο θεμελιώδες. Ήταν ένας Χανίφ Μουσλίμα. Τι σημαίνει αυτό? Χανίφ σημαίνει ο αγνός μονοθεϊστής, αυτός που έψαχνε τον ένα Θεό. Και Μουσλίμ κυριολεκτικά σημαίνει αυτός που υποτάσσεται σε αυτόν. Άρα τον παρουσιάζει ως το απόλυτο πρότυπο πίστης, πριν καν δημιουργηθούν οι διαχωρισμοί. Και τώρα η κάμερα αλλάζει εστίαση. Από τον διάλογο με τους έξω γυρνάει προς τα μέσα, στην ίδια την τότε νεαρή μουσουλμανική κοινότητα. Και εδώ τα πράγματα γίνονται πολύ, πολύ πρακτικά. Η ερώτηση πλέον είναι, ωραία, και τώρα που είμαστε μια κοινότητα, πώς επιβιώνουμε, πώς αντέχουμε όταν τα πράγματα ζορίζουν? Αυτό είναι ένα σημείο κλειδί. Το Κοράνι εδώ δεν λειτουργεί σαν βιβλίο θεολογίας, αλλά σαν εγχειρίδιο επιβίωσης. Παίρνει πραγματικά ιστορικά γεγονότα, συγκεκριμένα τις μάχες του Μπάντρ και του Ουχούντ, νίκες και ήττες, και δεν το κάνει για να μας παραδώσει ένα μάθημα ιστορίας. Το κάνει για να βγάλει από αυτά τα γεγονότα διαχρονικά μαθήματα, αρχές που ισχύουν για κάθε κοινότητα, σε κάθε εποχή που περνάει μια κρίση. Ουσιαστικά, μας δίνει ένα σχέδιο 4 βημάτων για την ανθεκτικότητα. Πρώτον, λέει, μην πέφτετε ψυχολογικά, μην απογοητεύεστε, κουράγιο. Δεύτερον, κάντε υπομονή, σφίξτε τα δόντια και αντέξτε, επιμονή. Τρίτον, να έχετε εμπιστοσύνη ότι υπάρχει ένα ευρύτερο σχέδιο, ακόμα και αν δεν το βλέπετε τώρα. Πίστη. Και τέταρτον, ίσως το πιο σημαντικό, μάθετε από τα λάθη σας. Αναλύστε τι πήγε στραβά, ζητήστε συγχώρεση και προχωρήστε καλύτεροι. Το θέμα δεν είναι να μην πέσεις ποτέ, αλλά το πώς θα σηκωθείς. Και από την ανθεκτικότητα της ομάδας, η Σούρα κάνει zoom στο άτομο, στον χαρακτήρα του καθενάς. Και ρωτάει, ωραία, πέρα από την ομάδα, τι κάνει έναν άνθρωπο ξεχωριστά, έναν πραγματικά δίκαιο και ευσεβή άνθρωπο? Ποια είναι αυτά τα χαρακτηριστικά? Κοιτάξτε τι λέει εδώ. Το εντυπωσιακό είναι ότι η ευσέβεια δεν ορίζεται από τις τελετουργίες, αλλά από την πράξη, από τον χαρακτήρα. Έχει να κάνει με το πώς φέρεσαι στους άλλους. Δίνεις και στα εύκολα και στα δύσκολα, κρατάς τον θυμό σου, συγχωρείς. Έχει να κάνει με το πώς διαχειρίζεσαι τον εαυτό σου. Όταν κάνεις λάθος, το παραδέχεσαι, ζητάς συγχώρεση και δεν επιμένεις σε αυτό. Η πίστη, με άλλα λόγια, δεν είναι κάτι που λες, είναι κάτι που κάνεις. Και για το μεγάλο φινάλε, η Σούρα κάνει κάτι εκπληκτικό. Μας βγάζει από τον μικρό κόσμο του εαυτού μας και μας πετάει στο ίδιο το σύμπαν. Μας οδηγεί από μέσα προς τα έξω. Και το κάλεσμα είναι σαφές. Μην πιστεύετε απλά στα τυφλά. Σκεφτείτε, παρατηρήστε τον κόσμο γύρω σας. Αυτό που ακούμε δεν είναι απλά ένας ποιητικός στίχος. Είναι μια πρόσκληση για άσκηση του μυαλού και του πνεύματος. Η λογική είναι απλή. Κοίτα γύρω σου. Κοίτα την τάξη του σύμπαντος, την εναλλαγή της μέρας με τη νύχτα που δεν αποτυγχάνει ποτέ. Είναι δυνατόν όλο αυτό να είναι τυχαίο? Η Σούρα λέει πως αν πραγματικά σκεφτείς πάνω σε αυτά, θα καταλήξεις στο συμπέρασμα ότι πίσω από όλα αυτά υπάρχει ένας σκοπός. Ο στοχασμός πάνω στη δημιουργία λοιπόν γίνεται ένας δρόμος για να γνωρίσεις τον δημιουργό. Και κάπως έτσι όλα δένουν μαζί. Εδώ νομίζω φαίνεται η ιδιοφυΐα της Σούρα Άλι Ιμράν. Δεν παρουσιάζει την πίστη σαν ένα απομονωμένο κομμάτι. Αντίθετα, είναι σαν ένας υφαντής που παίρνει τις κλωστές της θεολογίας, της ιστορίας, της ηθικής και του προσωπικού στοχασμού και τις υφαίνει όλες μαζί σε ένα ενιαίο πανέμορφο χαλί. Και όλα καταλήγουν σε ένα πράγμα. Σε μια ζωντανή, συνειδητή σχέση με τον Θεό και με τον κόσμο που αυτός δημιούργησε. Το κεφάλαιο λοιπόν δεν κλείνει με μια απάντηση, αλλά με μια ερώτηση. Μια πολύ δυνατή ερώτηση που μένει να μας συντροφεύει. Δεν είναι για να την απαντήσουμε μια και έξω, αλλά για να ζούμε με αυτήν. Πώς μπορούμε, κοιτάζοντας τα τεράστια, ορατά σημάδια του σύμπαντος, να δυναμώσουμε τη δική μας εσωτερική, αόρατη πίστη? Αυτή είναι η πρόκληση. Σας ευχαριστώ. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε μια ακόμα εις βάθος συζήτηση. Λοιπόν, σήμερα έχουμε στα χέρια μας ένα υλικό πολύ ιδιαίτερο. Είναι μια μεταγραφή από το 3ο κεφάλαιο του Κορανίου, τη Σούρα Άλι Ιμράν, που μεταφράζεται ως «η οικογένεια του Ιμράν». Και η αποστολή μας σήμερα είναι να βουτήξουμε σε αυτό το κείμενο, να δούμε τις κεντρικές ιστορίες, τις θεολογικές ιδέες, αλλά και την καθοδήγηση που προσφέρει.
Είναι ένα κεφάλαιο κλειδί όντως και είναι κλειδί γιατί ξέρεις δεν μένει μόνο σε γενικές αρχές. Μας βυθίζει σε πολύ λεπτομερείς αφηγήσεις για πρόσωπα κλειδιά όπως η Μαρία και ο Ιησούς που είναι γνωστές σε όλες τις αβρααμικές παραδόσεις. Και μάλιστα ανοίγει έναν άμεσο διάλογο μαζί τους. Θα δούμε τη δομή του από τις θεολογικές βάσεις μέχρι τις ιστορίες και την πρακτική ηθική καθοδήγηση. Ωραία, για να το πιάσουμε από την αρχή. Το πρώτο πράγμα που ξεχωρίζει είναι η επιβεβαίωση της μοναδικότητας του Θεού. Αλλά αμέσως μετά λέει κάτι που, τουλάχιστον στην αρχή, μου φάνηκε κάπως αντιφατικό. Λέει ότι το Κοράνι αποκαλύφθηκε για να επιβεβαιώσει τις προηγούμενες γραφές, την Τορά και το Ευαγγέλιο, αλλά ταυτόχρονα αυτό αποκαλείται Φουρκάν. Τι ακριβώς σημαίνει αυτό? Αυτός ο όρος, Φουρκάν, είναι όλη η καρδιά του επιχειρήματος εδώ. Θα μπορούσαμε να το μεταφράσουμε ως το κριτήριο ή ο διαχωριστής. Σκέψω το σαν τον απόλυτο έλεγχο αληθείας. Τον τελικό φακό μέσα από τον οποίο κρίνεται η αλήθεια όσων προηγήθηκαν. Άρα ναι, επιβεβαιώνει την προφητική τους προέλευση, αλλά ταυτόχρονα λέει «Εγώ είμαι το τελικό μέτρο για να διακρίνεις την αλήθεια από την παραποίηση μέσα σε αυτές». Κατάλαβα. Και αμέσως μετά από αυτόν τον ισχυρισμό, το κείμενο κάνει κάτι ακόμα πιο, θα έλεγα, έξυπνο. Σχεδόν μας δίνει ένα εγχειρίδιο οδηγιών για το πώς να το διαβάσουμε. Ακριβώς αυτό κάνει. Εδώ είναι όλο το ζουμί. Το ίδιο το κείμενο λέει ότι περιέχει δύο τύπους εδαφίων. Από τη μία έχουμε τα μουχακαμάτ, αυτά τα περιγράφει ως τα θεμελιώδη, τα απολύτως σαφή. Η μητέρα του βιβλίου. Οι πυλώνες. Ναι, οι πυλώνες. Και από την άλλη υπάρχουν τα μουτασαμπιχάτ, που είναι τα αλληγορικά, τα συμβολικά, αυτά που δεν είναι άμεσα προφανή. Άρα είναι σαν ένας ενσωματωμένος μηχανισμός ασφαλείας κατά των παρερμηνιών. Σου λέει δηλαδή, στηρίξου στα θεμέλια, στα ξεκάθαρα. Μην προσπαθείς να αποκωδικοποιήσεις τα μυστήρια, γιατί αυτός ο δρόμος οδηγεί σε μπελάδες. Ακριβώς. Είναι μια πολύ ισχυρή δήλωση για τη φύση της πίστης και της ερμηνείας. Το κείμενο προειδοποιεί ρητά ότι όσοι έχουν στρέβλωση στην καρδιά τους, δηλαδή κακή πρόθεση, εστιάζουν επίτηδες στα αλληγορικά εδάφια. Και γιατί το κάνουν αυτό? Σύμφωνα με το κείμενο, για δύο λόγους. Για να προκαλέσουν διχόνοια και για να επιβάλλουν τη δική τους αυθαίρετη ερμηνεία. Ενώ οι εδρεωμένοι στη γνώση απλώς παραδέχονται ότι μόνο ο Θεός γνωρίζει την πλήρη σημασία και πιστεύουν σε όλο το βιβλίο. Αφού θέτει αυτούς τους μεγάλους αφηρημένους κανόνες, το κείμενο κάνει κάτι εκπληκτικό. Τους προσγειώνει στην πραγματικότητα μέσα από μια βαθιά προσωπική ιστορία. Μας δείχνει αυτές τις αρχές σε δράση. Ναι, μεταφερόμαστε κατευθείαν στην ιστορία της οικογένειας του Ιμράν. Η σύζυγος του Ιμράν κάνει ένα τάμα στον Θεό, αφιερώνει το αγέννητο παιδί της εξ ολοκλήρου στην υπηρεσία του. Μια πράξη απόλυτης αφοσίωσης. Αλλά υπάρχει μια ανατροπή? Ναι, όταν γεννά, λέει «Κυριέ μου, γέννησα ένα κορίτσι». Και το κείμενο παρεμβάλλεται και σχολιάζει «Και ο Θεός γνώριζε καλύτερα τι γέννησε». Σε μια πατριαρχική κοινωνία, αυτό θα μπορούσε να φανεί σαν απογοήτευση, αλλά η ιστορία το πλαισιώνει εντελώς διαφορετικά. Της δίνει το όνομα Μαρία, Μαριάμ, και προσεύχεται ο Θεός να την προστατεύει. Και το κείμενο λέει ότι ο Θεός την αποδέχτηκε με καλή αποδοχή και της έδωσε καλή ανατροφή υπό την κηδαιμονία του προφήτη Ζαχαρία. Και εδώ η ιστορία εισάγει το θαύμα. Ακριβώς. Κάθε φορά που ο Ζαχαρίας έμπαινε στον χώρο προσευχής της, έβρισκε δίπλα της τροφή. Τροφή που δεν είχε φέρει κανείς. Και όταν τη ρωτούσε «Μαριάμ, από πού είναι αυτό?» Εκείνη απαντούσε «Είναι από τον Θεό. Ο Θεός παρέχει σε όποιον θέλει χωρίς μέτρο». Μάλιστα. Αυτή η λεπτομέρεια δεν είναι απλώς ένα θαύμα για τη Μαρία. Είναι η σπίθα που ανάβει την ελπίδα στην καρδιά του ίδιου του Ζαχαρία. Είναι μια καταλυτική στιγμή. Βλέποντας αυτή την απτή απόδειξη της θεϊκής φροντίδας, ο Ζαχαρίας, ένας άντρας ήδη μεγάλος σε ηλικία, με στήρα γυναίκα, εμπνέεται να ζητήσει το αδύνατο. Ναι, μπορεί σχεδόν να νιώσεις τον συλλογισμό του. Αν ο Θεός μπορεί να κάνει αυτό για εκείνην, ίσως, μόνο ίσως, να μπορεί να κάνει κάτι και για μένα. Έτσι προσεύχεται για έναν καλό απόγονο. Και η απάντηση έρχεται σχεδόν αμέσως. Αμέσως. Οι άγγελοι του αναγγέλουν τη γέννηση του Ιωάννη, του Γιαχία.
και δεν είναι απλώς ένας γιος, περιγράφεται με πολύ συγκεκριμένους όρους. Θα επιβεβαιώσει έναν λόγο από τον Θεό, μια σαφής αναφορά στον Ιησού, θα είναι ηγέτης, εγκρατής και προφήτης. Και η αντίδραση του Ζαχαρία είναι τόσο ανθρώπινη. Ακόμα και ένας προφήτης μπροστά στο θαύμα ρωτάει «Μα πώς? Εγώ είμαι γέρος και η γυναίκα μου στήρα». Αυτό κάνει αυτές τις μορφές τόσο αληθινές. Βέβαια, και δεν μπορείς να τον κατηγορήσεις. Είναι η απόλυτα λογική ανθρώπινη αντίδραση. Αλλά η απάντηση που παίρνει είναι ένα μοτίβο που θα δούμε να επαναλαμβάνεται. Έτσι είναι, ο Θεός κάνει ό,τι θέλει. Είναι η υπενθύμηση ότι οι ανθρώπινοι περιορισμοί δεν ισχύουν για τη θεϊκή δύναμη. Και αυτό το θέμα της θεϊκής δύναμης κορυφώνεται θεαματικά με την ιστορία της ίδιας της Μαρίας. Η αφήγηση φτάνει στο αποκορυφώμα της. Ναι, εδώ οι άγγελοι της απευθύνονται άμεσα, με λόγια απίστευτου επένου. «Ω Μαρία, πράγματι ο Αλλάχ σε εξέλεξε, σε εξάγνησε και σε εξέλεξε πάνω από τις γυναίκες όλων των εθνών». Και μετά τις φέρνουν τα νέα, ότι ο Θεός της δίνει χαρμόσυνα νέα για έναν λόγο από αυτόν, το όνομά του θα είναι ο Μεσσίας, Ιησούς, γιος της Μαρίας, τιμημένος σε αυτόν τον κόσμο και στον επόμενο. Η ερώτησή της μοιάζει με του Ζαχαρία, αλλά έχει μια θεμελιώδη διαφορά, έτσι δεν είναι. Δεν ρωτάει για τη βιολογική αδυναμία, αλλά για την ακεραιότητά της. «Κύριέ μου, πώς θα έχω γιο αφού κανένας άντρας δεν με άγγιξε?» Τι μας λέει αυτή η διαφορά? Μας λέει ότι εδώ βρισκόμαστε στον θεολογικό πυρήνα. Η απάντηση που της δίνεται είναι η απόλυτη δήλωση της θεϊκής δημιουργικής δύναμης. Έτσι είναι, ο Αλλάχ δημιουργεί ό,τι θέλει. Όταν αποφασίζει κάτι, απλώς του λέει γίνου και γίνεται. Η γέννηση του Ιησού δεν παρουσιάζεται ως ένα απλό βιολογικό θαύμα, αλλά ως ένα πράξη καθαρής θεϊκής βούλησης, στο ίδιο επίπεδο με την αρχική δημιουργία. Στη συνέχεια, το κείμενο απαριθμεί τα θαύματα του Ιησού. Έπλασε ένα πουλί από πυλό και του φύσηξε ζωή, θεράπευσε τυφλούς, λεπρούς, ανέστησε νεκρούς. Αλλά υπάρχει μια μικρή φράση που επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά, σαν ρεφρέν, με την άδεια του Θεού. Γιατί αυτή η επανάληψη είναι τόσο κρίσιμη? Το κείμενο μοιάζει να επιμένει σε αυτό το σημείο. Είναι απολύτως κρίσιμη. Αυτή η φράση «μπιίδνιλα» είναι το κλειδί για την Ισλαμική κατανόηση του Ιησού, με το να επιμένει ότι κάθε θαύμα, όσο εντυπωσιακό κι αν είναι, γίνεται μόνο με την άδεια του Θεού. Το κείμενο χαράζει μια ξεκάθαρη γραμμή. Τονίζει διαρκώς ότι η δύναμη του Ιησού δεν είναι εγγενής, δεν πηγάζει από τον ίδιο. Είναι αγωγός της δύναμης, όχι η πηγή. Ακριβώς. Είναι ένας προφήτης εξουσιοδοτημένος από τον Θεό, όχι ο ίδιος ο Θεός. Και σαν να μην έφτανε αυτό, το κείμενο κλείνει αυτό το κεφάλαιο με μια τελική, πολύ δυνατή θεολογική σύγκριση. Μοιάζει με το αποκορυφώμα όλης της επιχειρηματολογίας. Είναι ακριβώς αυτό. Είναι η στιγμή που το κείμενο μεταφορικά ρίχνει το μικρόφωνο στο πάτωμα. Λέει, η περίπτωση του Ιησού για τον Αλλάχ είναι όπως η περίπτωση του Αδάμ. Τον δημιούργησε από χώμα και μετά του είπε «γίνου» και έγινε. Είναι ένα ρητορικό αριστούργημα. Ναι, ουσιαστικά λέει, εντυπωσιάζεστε από μια γέννηση χωρίς πατέρα? Τι θα λέγατε για μια δημιουργία χωρίς κανέναν γονιό? Χρησιμοποιεί το ακόμη μεγαλύτερο θαύμα του Αδάμ για να πλαισιώσει το θαύμα του Ιησού, ορίζοντάς τον ως την κορυφή της ανθρώπινης προφετείας, αλλά όχι ως κάτι θεϊκό. Αφού λοιπόν τοποθετεί τον Ιησού μέσα στο δικό του θεολογικό πλαίσιο, το κείμενο αλλάζει ταχύτητα και ύφος. Στρέφεται προς τα έξω και απευθύνεται άμεσα στους ανθρώπους της βίβλου, δηλαδή στους Εβραίους και τους Χριστιανούς. Ποιος είναι ο σκοπός αυτού του διαλόγου? Ο σκοπός είναι μια πρόσκληση. «Ω άνθρωποι της βίβλου, ελάτε σε έναν κοινό λόγο μεταξύ ημών και ημών». Και ποιος είναι αυτός ο κοινός λόγος? Ένας ριζικός, απόλυτος μονοθεϊσμός. Να μην λατρεύουμε κανέναν άλλον εκτός από τον Θεό, να μην του προσάπτουμε κανέναν συνέτερο και να μην παίρνουμε ο ένας τον άλλον ως Κύριο αντί για τον Θεό. Είναι μια έκκληση για επιστροφή σε αυτό που το κείμενο θεωρεί την κοινή, ξεχασμένη κληρονομιά τους. Και για να στηρίξει αυτή την πρόσκληση, χρησιμοποιεί ως κεντρική φιγούρα τον Αβραάμ. Πώς τον αξιοποιεί στην επιχειρηματολογία του? Κοίτα, αυτό είναι ένα πανέξυπνο επιχείρημα. Το κείμενο υποστηρίζει. Ο Αβραάμ δεν ήταν ούτε Εβραίος ούτε Χριστιανός, αλλά ήταν ένας Χανίφ Μουσλιμάν.
Αυτοί οι δύο όροι είναι φορτισμένοι με νόημα. Χανίφ αναφέρεται σε κάποιον που ακολουθεί τον πρωταρχικό αγνώμονο θεϊσμό, πριν αυτός διασπαστεί σε οργανωμένες θρησκείες. Και Μουσλίμ εδώ χρησιμοποιείται με την κυριολεκτική του σημασία, αυτός που έχει υποταχθεί στον Θεό. Άρα δεν λέει ότι ο Αβραάμ ήταν μέλος της θρησκείας του Ισλάμ όπως τη γνωρίζουμε, αλλά ότι ενσάρκωνε την κεντρική αρχή της υποταγής, που είναι και η κυριολεκτική σημασία της λέξης Ισλάμ. Ακριβώς. Είναι μια αναδιαμόρφωση της ιστορίας. Τοποθετεί τον Αβραάμ ως το πρωτότυπο της αγνής πίστης, τον κοινό πρόγονο όλων, του οποίου η πίστη δεν είχε ταμπέλες. Το επιχείρημα είναι ότι το Ισλάμ έρχεται για να αποκαταστήσει αυτή την πρωταρχική υποταγή στον έναν Θεό. Μια προσπάθεια να βρεθεί μια κοινή ρίζα. Κατανοητό. Και μετά από αυτές τις τεράστιες θεολογικές συζητήσεις, το τελευταίο μεγάλο μέρος του κεφαλαίου αλλάζει και πάλι εστίαση. Αυτή τη φορά στρέφεται προς τα μέσα, προς την ίδια την κοινότητα των πιστών. Γίνεται πολύ πρακτικό. Ναι, το κείμενο αρχίζει να δίνει συγκεκριμένες οδηγίες για τη δόμηση της κοινότητας. Υπάρχει μια εμβληματική φράση. «Και κρατηθείτε γερά από το σχονί του Αλλάχ όλοι μαζί και μην διχάζεστε». Το σχονί του Αλλάχ. Έχει ερμηνευτεί ως το Κοράνι, η πίστη, η ίδια η ενότητα. Είναι μια ισχυρή προειδοποίηση ενάντια στις εσωτερικές διαμάχες. Και για να τονίσει τη σημασία της πίστης και της ενότητας, χρησιμοποιεί και ένα ιστορικό παράδειγμα, τη μάχη του Μπάντρ. Γιατί να χρησιμοποιήσει μια στρατιωτική νίκη σε αυτό το σημείο? Ποιο είναι το βαθύτερο μήνυμα? Το μήνυμα είναι ότι η επιτυχία δεν εξαρτάται από την αριθμητική ή την υλική δύναμη. Εξαρτάται από την πίστη, την υπομονή και τη θεϊκή βοήθεια. Στο Μπάντρ, μια μικρή ομάδα πιστών νίκησε έναν πολύ μεγαλύτερο στρατό. Αυτό παρουσιάζεται ως απόδειξη ότι όταν η κοινότητα είναι ενωμένη και πιστή, ο Θεός παρεμβαίνει. Και φαίνεται ότι αυτή η συλλογική δύναμη συνδέεται άμεσα με την ατομική συμπεριφορά, γιατί αμέσως μετά αρχίζει να μιλάει για πράγματα όπως ο έλεγχος του θυμού, η γενεοδωρία, η συγχώρεση, ακόμα και για οικονομικούς κανόνες όπως η απαγόρευση της τοκογλυθίας. Εννοείται. Το κείμενο το καθιστά σαφές ότι μια ισχυρή κοινότητα χτίζεται από άτομα με ισχυρό χαρακτήρα. Η ευσέβεια, τα χαρακτηριστικά των αλμουτακίν όπως τους ονομάζει, δεν είναι απλώς η προσευχή. Είναι το να δίνεις απλόχερα, να καταπίνεις τον θυμό σου, να συγχωρείς. Η κάθετη σχέση με τον Θεό αποδεικνύεται μέσα από την οριζόντια σχέση με τους συνανθρώπους. Το ένα δεν υπάρχει χωρίς το άλλο. Λοιπόν, ας τα συνδέσουμε όλα αυτά. Κάναμε ένα απίστευτο ταξίδι. Ξεκινήσαμε από τους κανόνες ερμηνείας του ίδιου του κειμένου, βουτήξαμε στις επικές ιστορίες της οικογένειας του Ιμράν, της Μαρίας και του Ιησού. Παρακολουθήσαμε έναν θεολογικό διάλογο με άλλες θρησκείες. Και καταλήξαμε σε πρακτικές συμβουλές για το πώς να είσαι καλός άνθρωπος και να χτίσεις μια δίκαιη κοινωνία. Είναι μια απίστευτη διαδρομή. Είναι ταξίδι από το δόγμα στην ιστορία και από την ιστορία στην εφαρμοσμένη ηθική. Και ο τρόπος που τελειώνει είναι ίσως το πιο ενδιαφέρον σημείο. Μετά από όλη αυτή τη συζήτηση για την αποκάλυψη μέσω του λόγου, για το Ιερό Κείμενο, τα τελευταία εδάφια δεν δίνουν άλλη μια εντολή. Σωστά, δείχνουν προς τα έξω, προς το σύμπαν. Ακριβώς. Και εδώ βρίσκεται η τελική σκέψη που αφήνει στον ακροατή. Το κείμενο καλεί τους ανθρώπους της νόησης να παρατηρήσουν και να στοχαστούν τη δημιουργία των ουρανών και της γης, την εναλλαγή της νύχτας και της μέρας και να τα δουν ως σημάδια του Θεού. Και αυτό θέτει ένα ερώτημα. Ναι. Τι σημαίνει για ένα κείμενο που εστιάζει τόσο έντονα στην αποκάλυψη μέσω του λόγου, να κορυφώνεται με μια έκκληση για αποκάλυψη μέσω του κόσμου? Υπονοεί ότι η πίστη δεν είναι μόνο να διαβάζεις ένα βιβλίο, αλλά και να διαβάζεις το σύμπαν. Και αφήνει αυτήν την ιδέα να αιωρείται, ότι ο στοχασμός πάνω στη φύση είναι από μόνος του μια βαθιά πράξη λατρείας και αναζήτησης. Καλώς ήρθατε στη συζήτηση. Σήμερα λοιπόν εστιάζουμε σε ένα κείμενο θεμελιώδους σημασίας, τη Σούρα Αλ-Ειμράν. Και στην καρδιά της ανάλυσής μας βρίσκεται μια διάκριση που θέτει το ίδιο το κείμενο. Από τη μία έχουμε τα εδάφια Μουχαματάτ, τα ξεκάθαρα, τα θεμελιώδη, και από την άλλη τα Μουτασάμπιχατ, τα αλληγορικά, αυτά που, ναι, επιδέχονται πολλαπλές ερμηνείες. Ακριβώς. Και το κεντρικό ερώτημα που προκύπτει είναι το εξής. Έχουμε στα χέρια μας έναν θεμελιωδώς, σαφή οδηγό?
Ένα χάρτη με ξεκάθαρες διαδρομές, ή μήπως η ίδια η δομή του με την ύπαρξη αυτών των αλληγορικών εδαφείων μας λέει ότι το ταξίδι της κατανόησης είναι εγγενώς περίπλοκο. Η δική μου θέση είναι ότι ο πυρήνας του κειμένου είναι ακλόνητος και το μήνυμά του αδιαμφισβήτητα σαφές. Εγώ από την άλλη θα υποστηρίξω ότι αυτή η πολυπλοκότητα δεν είναι ένα εμπόδιο, αλλά είναι το ίδιο το μήνυμα. Δηλαδή, ότι το κείμενο δεν μας δίνει απλώς απαντήσεις, αλλά μας μαθαίνει πώς να θέτουμε τα σωστά ερωτήματα, αναγνωρίζοντας πάντα τα όρια της ανθρώπινης γνώσης. Μας λέει ότι περιέχει εδάφια θεμελιώδη, Αγιάτ Μουχακάματ, και μάλιστα τα αποκαλεί μητέρα του βιβλίου, Αλ-Κιτάμπ. Σκέψε το σαν το σύνταγμα ενός κράτους. Είναι οι θεμελιώδεις, οι αδιαπραγμάτευτες αρχές. Όλα τα υπόλοιπα, οι πιο σύνθετοι νόμοι, πρέπει να ερμηνεύονται υπό το φως αυτού του συντάγματος, ποτέ εναντίον του. Αυτή η μητέρα του βιβλίου είναι οι μεγάλες, καθαρές αλήθειες. Η μοναδικότητα του Θεού, η πίστη στους προφήτες, οι ηθικές προσταγές. Το κείμενο αυτό χαρακτηρίζεται καθοδήγηση και κριτήριο. Αυτές είναι λέξεις που δηλώνουν διάβγεια, όχι ομίχλη. Και είναι πολύ αυστηρό με όσους κυνηγούν την ερμηνεία των αλληγορικών εδάφιων. Λέει ότι έχουν διαστροφή στις καρδιές τους και αναζητούν τη διχόνοια, τη φίτνα. Η στάση που προτείνει δεν είναι η ατέρμονη ανάλυση, αλλά η εμπιστοσύνη. Πιστεύουμε σε αυτό, όλα προέρχονται από τον Κυριό μας. Ουσιαστικά, μας καλεί να εγκυροβολήσουμε στα σίγουρα. Είναι μια ισχυρή αναλογία αυτή με το Σύνταγμα, το δέχομαι, αλλά πιστεύω ότι το ίδιο το κείμενο κατά κάποιον τρόπο την υπονομεύει, διότι αν όλα ήταν τόσο ξεκάθαρα, γιατί να υπάρχει καν η κατηγορία των Μουτασαμπιχάτ, των αλληγορικών? Η ύπαρξή τους και μόνο είναι μια δήλωση. Το κείμενο δεν κρύβει την πολυπλοκότητά του, την αναδεικνύει από την αρχή. Και εδώ είναι το σημείο που με συναρπάζει. Φτάνει στο σημείο να πει ότι κανείς δεν γνωρίζει την αληθινή ερμηνεία Ταουίλ του, παρά μόνο ο Θεός. Αυτή είναι μια συγκλονιστική παραδοχή. Δεν είναι απλώς ένας οδηγός, είναι ταυτόχρονα και ένας καθρέφτης που μας δείχνει τα όρια της διάνοιας μας. Ακόμα και οι βαθιά ριζωμένοι στη γνώση δεν ισχυρίζονται ότι κατέχουν τη τελική ερμηνεία. Τι κάνουν? Δηλώνουν πίστη. Για μένα αυτό δεν είναι παθητικότητα. Είναι ύψιστη μορφή πνευματικής ωριμότητας. Να ασχολείσαι με το κείμενο, να το μελετάς, αλλά ταυτόχρονα να παραδέχεσαι με ταπεινότητα ότι η πλήρης εικόνα σου διαφεύγει. Οι ιστορίες που περιέχει, όπως η θαυματουργή γέννηση του Ιησού, δεν είναι απλές οδηγίες. Είναι θεολογικά γεγονότα που έχουν προκαλέσει αιώνες συζητήσεων ακριβώς επειδή δεν είναι απλοϊκά. Επιμένω όμως στην ιεραρχία που θέτει η μητέρα του βιβλίου. Δεν είναι απλώς μια κατηγορία εδαφείων ανάμεσα σε άλλες. Είναι το θεμέλιο. Όταν το κείμενο καλεί τους ανθρώπους του βιβλίου σε έναν κοινό λόγο, ποιος είναι αυτός? Να μην λατρεύουμε κανέναν άλλον παρά μόνο τον Θεό. Αυτή δεν είναι μια αλληγορική ιδέα, ένα μουτασαμπίχ που σηκώνει συζήτηση. Είναι ο πυρήνας του συντάγματος, η πιο ξεκάθαρη μονοθεϊστική αρχή. Ή όταν περιγράφει τον Αβραάμ ως Χανίφαν Μουσλίμαν, το παρουσιάζει ως ένα αδιαμφισβήτητο γεγονός. Αυτά είναι τα αγκυροβόλια. Μα ποιος ορίζει τι είναι αγκυροβόλιο και τι όχι? Αυτή ακριβώς η διαδικασία του διαχωρισμού είναι μια πράξη ερμηνείας. Λοιπόν, ας πάρουμε ένα παράδειγμα από το ίδιο το κείμενο. Η ιστορία του Ιησού που μιλάει μέσα από την κούνια. Είναι αυτό ένα σαφές εδάφιο, ένα μουχκάμ, ή ένα αλληγορικό, ένα μουτασαμπίθ? Αν είναι σαφές, το δεχόμαστε κυριολεκτικά ως θαύμα και τελειώνει η συζήτηση. Αν όμως είναι αλληγορικό, τι συμβολίζει? Το γεγονός ότι θεολόγοι για αιώνες διαφωνούν για την κατηγοριοποίησή του αποδεικνύει ότι η γραμμή μεταξύ σαφούς και αλληγορικού δεν είναι πάντα τόσο καθαρή όσο λες. Η ιεραρχία που περιγράφεις υπάρχει, ναι, αλλά η πρόσβαση σε αυτήν απαιτεί ερμηνευτική προσπάθεια. Μήπως όμως αυτή η ερμηνευτική προσπάθεια είναι ακριβώς ο πειρασμός από τον οποίο μας προειδοποιεί το κείμενο? Μήπως η αιμονή μας να τα κατηγοριοποιήσουμε όλα είναι μια μορφή διανοητικής αλαζονίας? Δεν θα έλεγα ότι την σταματά. Θα έλεγα ότι την καθοδηγεί. Δεν λέει μην σκέφτεστε, λέει σκεπτείτε με ταπεινότητα.
Η προειδοποίηση να μην επιχειρηματολογεί κανείς για όσα δεν γνωρίζει δεν είναι μια εντολή για σιωπή. Είναι μια προτροπή για προσοχή. Σαν να μας λέει, προχωρήστε, αλλά να ξέρετε ότι εδώ το έδαφος είναι επισφαλές. Και όμως το κείμενο δεν αφήνει τα πάντα ανοιχτά. Όταν προκύπτει ένα μεγάλο θεολογικό ερώτημα, συχνά δίνει την απάντηση για να κλείσει τη συζήτηση. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η παρθενογέννηση του Ιησού. Ένα τεράστιο μυστήριο. Πώς το αντιμετωπίζει? Δίνει μια άμεση αναλογία. Η ομοιότητα του Ιησού ενώπιον του Θεού είναι σαν την ομοιότητα του Αδάμ. Τον έπλασε από χώμα και έπειτα του είπε «γίνου» και έγινε. Τι πιο ξεκάθαρο από αυτό? Δεν είναι μια αλληγορία. Είναι μια ευθεία σύγκριση που στοχεύει να τερματίσει τη διαμάχη, λέγοντας απλά ότι για τον δημιουργό η δημιουργία από το μηδέν και η δημιουργία χωρίς πατέρα είναι το ίδιο πράγμα. Παρέχει την ερμηνεία μέσα στο ίδιο το πλαίσιο. Συμφωνώ ότι παρέχει μια ερμηνεία, αλλά ακόμα και αυτή η ξεκάθαρη αναλογία δεν κλείνει τη συζήτηση, τη βαθαίνει. Ναι, εξισώνει τη δύναμη του Θεού στις δύο περιπτώσεις, αλλά ταυτόχρονα ανοίγει τεράστια ερωτήματα για τη φύση της δημιουργίας, τη μοναδικότητα κάθε προφήτη. Αντί να είναι το τέλος της συζήτησης, είναι η αρχή μιας πολύ πιο βαθιάς θεολογικής εξερεύνησης. Και αυτό μου οδηγεί στο κεντρικό μου επιχείρημα για την ερμηνεία, το ταούλι. Το γεγονός ότι το κείμενο προειδοποιεί για την κατάχρηση της ερμηνείας, για μένα υπονοεί ότι η ορθή χρήση της είναι όχι μόνο θεμιτή, αλλά και αναγκαία. Αλλά πού είναι το όριο μεταξύ ορθής χρήσης και κατάχρησης? Το κείμενο συνδέει την αναζήτηση της ερμηνείας με την πρόθεση. Αν η πρόθεση είναι η διχόνοια, τότε είναι καταδικαστέα. Εγώ λέω ότι ο ασφαλέστερος δρόμος είναι να μένει στα θεμελιώδη. Ο ασφαλέστερος ίσως, αλλά όχι απαραίτητα ο πιο γόνιμος. Κοίτα, η δήλωση κλειδί, και θα επανέρχομαι πάντα σε αυτήν, είναι ότι κανείς δεν γνωρίζει την ερμηνεία του παρά μόνο ο Θεός. Αυτό το απόλυτο όριο καθιστά κάθε δική μας προσπάθεια, όσο καλοπροαίρετη κι αν είναι, εγγενώς προσωρινή. Δεν μας λέει να σταματήσουμε να κολυμπάμε, μας λέει να μην νομίζουμε ποτέ ότι φτάσαμε στην απέναντι όχθη. Καταλαβαίνω αυτή την οπτική, αλλά κινδυνεύει να μετατρέψει ένα κείμενο που προορίζεται για δράση σε ένα αντικείμενο ακαδημαϊκής μελέτης. Ας μην ξεχνάμε τον πρωταρχικό του σκοπό. Δεν είναι μια αφηρημένη θεολογική πραγματεία. Είναι ένας οδηγός ζωής. Και ως οδηγός είναι γεμάτος από σαφείς πρακτικές εντολές. Κρατηθείτε σταθερά από το σκηνή του Θεού όλοι μαζί και μη διχάζεστε. Να προστάζετε το καλό και να αποτρέπετε το κακό. Να είστε υπομονετικοί. Αυτά δεν είναι αλληγορίες. Είναι το εγχειρίδιο λειτουργίας μιας δίκαιης κοινωνίας. Είναι οι εντολές πορείας. Μα πώς μπορείς να εφαρμόσεις αυτές τις εντολές αποκομμένες από το θεολογικό τους πλαίσιο? Είναι σαν να έχεις τους κανόνες ενός παιχνιδιού, αλλά να μην ξέρεις ποιος είναι ο σκοπός του. Ας πάρουμε το πιο δραματικό παράδειγμα μέσα στη Σούρα, τη μάχη του Ουχούντ. Το κείμενο περιγράφει την ήττα, την απώλεια, την αμφιβολία. Ναι, οι πρακτικές οδηγίες είναι εκεί, αλλά είναι περιτυλιγμένες από τα πιο βαθιά και επώδυνα θεολογικά ερωτήματα. Όπως το γιατί ο Θεός επέτρεψε την ήττα. Το κείμενο δεν το αποφεύγει, βουτάει κατευθείαν μέσα. Λέει ότι ήταν μια δοκιμασία. Αναφέρεται στη μοίρα με την ανατριχιαστική φράση «Ακόμη κι αν μένατε στα σπίτια σας, εκείνοι για τους οποίους είχε γραφτεί ο θάνατος θα είχαν βγει στους τόπους του θανάτου τους». Πώς μπορείς να πεις σε κάποιον απλώς να είσαι υπομονετικός μετά από μια τέτοια τραγωδία, αν δεν του δώσεις ταυτόχρονα και το θεολογικό πλαίσιο για να κατανοήσει τον πόνο του? Η πρακτική καθοδήγηση και η θεολογική πολυπλοκότητα δεν είναι αντίθετες, είναι αλληλένδετες. Η μία τροφοδοτεί την άλλη. Ίσως, αλλά θα μπορούσε κανείς να αντιτείνει ότι η θεολογική ανάλυση έρχεται μετά. Στη στιγμή της κρίσης, αυτό που μετράει είναι η υπακοή στη σαφή εντολή. Η ανάλυση γίνεται μετά, στο στρατόπεδο, όχι πάνω στη γραμμή του πυρός. Ομοίως, η κοινότητα χρειάζεται τις σαφείς αρχές για να λειτουργήσει καθημερινά. Οι βαθύτερες συζητήσεις μπορούν να γίνουν, αλλά η βάση πρέπει να είναι κοινή για όλους. Δεν μιλάω για παράλυση, μιλάω για βάθος. Το να δίνεις φιλανθρωπία είναι μια σαφή εντολή. Αλλά το να την δίνεις κατανοώντας ότι ο πλούτος είναι μια δοκιμασία από τον Θεό, μια ιδέα που διατρέχει όλο το κείμενο, αυτό αλλάζει εντελώς την ποιότητα της πράξης. Δεν είναι πια απλή συμμόρφωση. Γίνεται πράξη λατρείας. Συνοψίζοντας λοιπόν τη θέση μου,
Θα έλεγα ότι το κείμενο, παρά τα αναμφισβήτητα μυστήρια του, είναι σχεδιασμένο για να είναι λειτουργικό. Θεμελιώνεται σε αυτόν τον πυρήνα των σαφών εδαφίων, την μητέρα του βιβλίου, που λειτουργεί ως ένας αταλάντευτος οδηγός. Η πρόκληση για τον πιστό δεν είναι να λύσει όλους τους γρίφους, αλλά να αγκυροβολήσει σε αυτήν την ακλόνητη σαφήνεια και να αποδεχτεί με πίστη τα σημεία που ξεπερνούν την κατανόησή μας. Και από τη δική μου πλευρά θα έλεγα ότι η ρητή αναγνώριση των αλληγορικών εδαφίων και των ορίων της ερμηνείας από το ίδιο το κείμενο είναι η μεγαλύτερη διδαχή του. Η ενασχόληση μαζί του δεν είναι μια στατική πράξη, είναι μια δυναμική διαδικασία. Μας διδάσκει ότι η αληθινή σοφία δεν είναι να γνωρίζεις όλες τις απαντήσεις, αλλά να κατανοείς τα όρια των ερωτησίων που μπορείς να θέσεις. Αυτή η πνευματική ταπεινότητα είναι που οδηγεί στην πραγματική κατανόηση. Τελικά φαίνεται ότι το ίδιο το κείμενο είναι που δημιουργεί και πλαισιώνει αυτή τη διαρκή ένταση. Μας δίνει ταυτόχρονα και το στέρεο έδαφος για να σταθούμε και τον απέραντο ωκεανό για να εξερευνήσουμε. Ακριβώς. Και ίσως αυτός ο συνδυασμός είναι που το καθιστά ένα ζωντανό κείμενο για τόσους αιώνες. Αναμφίβολα υπάρχουν πολλά ακόμη να εξερευνήσει κανείς στο υλικό αυτό. Σήμερα εξετάζουμε μια απαγγελία της σούρας Al-Imran από το YouTube, η οποία παρουσιάζεται ως γρήγορη απαγγελία. Ναι, ο στόχος είναι σαφής για κάποιον που θέλει να κάνει επανάληψη, ξέρεις, γρήγορα. Ακριβώς. Και είναι πολύ αποτελεσματικό σε αυτό. Το ερώτημα όμως που μου γεννήθηκε είναι, τι χάνεται όταν η ταχύτητα είναι ο κύριος στόχος? Αυτό ακριβώς. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που μου έκανε και εμένα εντύπωση. Η ομοιόμορφη, σταθερή ταχύτητα, όσο τεχνικά άψογη κι αν είναι, νιώθω ότι μπορεί να δημιουργήσει μια απόσταση. Μια απόσταση από το συναίσθημα, λες? Από το συναίσθημα, από τα βαθύτερα επίπεδα του κειμένου. Μάλιστα. Βέβαια, κάποιος θα μπορούσε να πει, μα αυτός είναι ο σκοπός, δεν είναι για βαθύ στοχασμό. Σωστά, αλλά γιατί το έναν αποκλείει το άλλο? Αυτό είναι το θέμα. Είναι όντως αμοιβαία αποκλειόμενα? Καθόλου. Νομίζω καθόλου. Και εδώ νομίζω βρίσκεται η μεγάλη ευκαιρία για βελτίωση. Δηλαδή? Δεν λέμε να εγκαταλευθεί η ταχύτητα, αλλά να γίνει, πώς να το πω, πιο έξυπνη. Πιο δυναμική. Ακριβώς. Σκέψου το σαν να οδηγείς σε αυτοκινητοδρόμο με σταθερά 120. Φτάνεις γρήγορα. Ναι. Φαντάσου όμως τον οδηγό που χωρίς να αλλάξει τη μέση ταχύτητά του, απλά επιβραδύνει λίγο σε μια στροφή με απίστευτη θέα. Α, ωραία παρομοίωση. Η εμπειρία αλλάζει τελείως, σωστά. Αυτή η μικρή αλλαγή επιτρέπει στον επιβάτη να δει κάτι, να νιώσει κάτι. Κατάλαβα. Άρα λες ότι η απαγγελία τώρα μας δίνει τις λέξεις, αλλά όχι το τοπίο πίσω από αυτές. Ακριβώς. Και σε μια τόσο πυκνή σούρα το τοπίο είναι τεράστιο. Έχεις προσευχές, έχεις ιστορία, έχεις θεολογία. Και περνάνε όλα με την ίδια ταχύτητα, οπότε ακούς, αλλά δεν προλαβαίνεις να αφομοιώσεις τη μία στιγμή πριν έρθει η επόμενη. Είναι σαν να διαβάζεις, δεν ξέρω, ένα βαθιστόχαστο ποίημα με το ρυθμό που θα διάβαζες στο δελτίο ειδήσεων. Χάνεται η μουσικότητα. Χάνεται η μουσικότητα, το συναίσθημα, οι παύσεις που δίνουν το νόημα. Άρα, η πρόταση είναι να μπουν διακριτικές, στρατηγικές αλλαγές στο ρυθμό. Σαν ανάσες. Ακριβώς. Σαν ανάσες. Σημεία έμφασης που λένε στον ακροατή, εδώ, πρόσεξε. Ωραία η ιδέα της ανάσας, αλλά υπάρχει ο κίνδυνος να σπάσει η ροή, να ακουστεί κάπως διστακτικά και να χαθεί ο αρχικός στόχος. Πολύ σωστή παρατήρηση. Η εφαρμογή είναι το παν. Ας πάρουμε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Ναι, πες μου. Η ιστορία του Ζαχαρία και της Μαριάμ. Στον στίχο 37 περιγράφεται το θαύμα. Ξέρεις, κάθε φορά που ο Ζαχαρίας έμπαινε στο ιερό της, έβρισκε δίπλα τη τροφή. Μια στιγμή απόλυτου θαυμασμού. Ακριβώς. Και αμέσως μετά ο στίχος 38. Εκεί ο Ζαχαρίας επικαλέστηκε τον Κύριό του. Μάλιστα. Φαντάσου τώρα ανάμεσα σε αυτούς τους δύο στίχους να υπήρχε μια παύση, ενός δευτερολέπτου, μια ανεπαίσθητη επιβράδυνση. Α, το πιάνω. Αυτή η σιωπή δεν είναι κενός χρόνος. Είναι ο χρόνος που χρειάζεται ο Ζαχαρίας για να συνειδητοποιήσει το θαύμα. Είναι η στιγμή που ο θαυμασμός του γίνεται ελπίδα για τον ίδιο. Ακριβώς. Δίνει στον ακροατή την ευκαιρία να βιώσει αυτή τη μετάβαση μαζί του. Χωρίς την παύση είναι απλώς δύο γεγονότα. Με την παύση
Το ένα γεννάει το άλλο. Ο ρυθμός γίνεται αφηγηματικό εργαλείο. Αυτό γίνεται μέρος της ιστορίας. Ένα άλλο παράδειγμα, εντελώς διαφορετικό. Για πες. Η μετάβαση στα διδάγματα από τη μάχη του Ούχουντ, γύρω στον στίχο 121. Ναι, εκεί αλλάζει τελείως το ύφος. Δραματικά. Από τις ιστορίες των προφητών ξαφνικά μπαίνουμε σε έναν χώρο απώλειας, παρηγοριάς. Ιστορικού αναστοχασμού για μια πληγωμένη κοινότητα. Μια μικρή, ελαφριά επιβράδυνση λίγο πριν από εκείνο το σημείο θα λειτουργούσε σαν προειδοποίηση, σαν κάποιος που χαμηλώνει τη φωνή του για να πει κάτι σοβαρό. Προετοιμάζει το έδαφος συναισθηματικά. Ακριβώς. Αυτές οι μικρορυθμίσεις προσθέτουν τεράστιο βάθος χωρίς να σκοτώνουν τη συνολική ταχύτητα. Μετατρέπουν την ακρόαση από κάτι παθητικό σε κάτι ενεργητικό, σε μια καθοδηγούμενη εμπειρία. Και αυτή η ιδέα της καθοδήγησης με κάνει να σκέφτομαι και τη συνολική δομή. Πώς το εννοείς? Όταν ακούω αυτή τη συνεχή ροή, νιώθω ότι χάνω τα όρια, σαν να είμαι σε έναν μακρύ διάδρομο χωρίς πόρτες. Ξέρω ότι υπάρχουν δωμάτια, δηλαδή διαφορετικά θέματα, αλλά δεν βλέπω τις εισόδους. Τέλεια παρομοίωση. Ο διάδρομος χωρίς πόρτες. Αυτό ακριβώς είναι το δεύτερο σημείο που ήθελα να θίξω. Α, ωραία. Η συνεχής ροή κινδυνεύει να συγχωνεύσει τα πάντα. Κρύβει την πανέμορφη, περίπλοκη δομή της σούρας. Γιατί δεν είναι μονολιθική, σωστά? Καθόλου. Είναι ένα μοσαϊκό. Η οικογένεια του Ιμράν, ο Ιησούς, ο διάλογος με τους λαούς της βίβλου. Τα διδάγματα από τις μάχες, οι νόμοι, όλα αυτά, με μια αδιαφοροποίητη απαγγελία, κινδυνεύουν να γίνουν ένας μονότονος τείχος ήχου. Άρα το πρόβλημα είναι η έλλειψη οριοθέτησης. Πώς βάζεις όμως τις πόρτες σε αυτό τον ηχητικό διάδρομο, χωρίς να τον διακόπτεις συνέχεια? Όχι με μεγάλες σιωπές, σίγουρα. Αυτό θα ήταν κόντρα στο σκοπό. Η λύση βρίσκεται σε λεπτές υφολογικές παραλλαγές. Ας το πούμε ηχητική παραγραφοποίηση. Μου αρέσει αυτό. Ηχητική παραγραφοποίηση. Δεν μιλάμε για θεατρικές αλλαγές, μιλάμε για ανεπαίσθητες αλλαγές στον τόνο, στην ένταση, που λένε στον ακροατή «τώρα μπαίνουμε σε ένα νέο κεφάλαιο». Δώσε μου ένα παράδειγμα. Πώς θα ακουγόταν αυτό? Ας πούμε, πώς θα ξεχώριζες την ενότητα για τους λαούς της βίβλου από εκείνη για τους μάρτυρες? Ωραία. Λοιπόν, η ενότητα που απευθύνεται στους λαούς της βίβλου, η στίχος 64-71 ας πούμε, έχει έναν χαρακτήρα διαλόγου, πρόσκλησης. Επιχειρηματολογίας. Ακριβώς. Εδώ, ο τόνος θα μπορούσε να γίνει ελαφρώς πιο διακηρυκτικός, πιο κατηγορηματικός, όχι επιθετικός, αλλά σταθερός, καθαρός. Σαν κάποιος του παρουσιάζει μια θέση σε ένα τραπέζι διαλόγου. Μπράβο. Η φωνή απευθύνεται προς τα έξω. Το έχω. Λιγότερο εσωτερικός μονόλογος, περισσότερο ομιλία. Και σε αντίθεση με αυτό, οι στίχοι για τους μάρτυρες του Ούχουντ. Εκεί η αλλαγή θα ήταν τεράστια. Όταν φτάνει στους στίχους 169-171. Και μην νομίζεις αυτούς που σκοτώθηκαν στον δρόμο του Αλλάχ νεκρούς. Ναι. Εκεί ο τόνος θα μπορούσε να γίνει πιο γαλήνιος, πιο ευλαβικός, σχεδόν εσωτερικός. Η ένταση πέφτει λίγο, ο ρυθμός επιβραδύνεται ανεπαίσθητα, όπως είπαμε και πριν. Καταλαβαίνω. Αυτή η τονική αλλαγή θα μετέδιδε αμέσως στο διαφορετικό πνευματικό φορτίο. Ο ακροατής καταλαβαίνει. Τώρα δεν ακούει ένα επιχείρημα, ακούει έναν ύμνο στην πίστη. Είναι πολύ δυνατό αυτό. Ουσιαστικά ο απαγγέλων γίνεται ξεναγός μέσα στο κείμενο. Και μιας και είναι στο YouTube, υπάρχει και το οπτικό κομμάτι. Σωστά. Που συχνά το ξεχνάμε. Θα μπορούσε το βίντεο να βοηθήσει σε αυτή την οριοθέτηση? Εξαιρετική σκέψη. Ναι, φυσικά. Η πιο απλή λύση θα ήταν διακριτική τίτλη στην οθόνη. Κάτι σαν η οικογένεια του Ιμράν. Ακριβώς, που εμφανίζεται για λίγα δευτερόλεπτα. Δίνει έναν οπτικό χάρτη στον ακροατή για να ξέρει που βρίσκεται. Ναι, αν και υπάρχει ο κίνδυνος της απόσπασης της προσοχής. Ίσως κάτι ακόμα πιο διακριτικό. Ίσως, όπως μια πολύ αργή, σχεδόν ανεπαίσθητη αλλαγή στο χρώμα του φόντου. Κάτι που το αντιλαμβάνεσαι υποσυνείδητα. Μάλιστα. Ή, για να συνδυάσουμε και τις δύο ιδέες μας, θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν πολύ σύντομες παύσεις, 1-2 δευτερολέπτων, ανάμεσα στις μεγάλες ενότητες. Σαν να γυρνάς σελίδα σε βιβλίο. Ακριβώς. Μια τέτοια παύση, μετά το τέλος της ιστορίας του Ιησού και πριν τη μάχη του Ούχουντ,
σε συνδυασμό με μια οπτική ένδειξη θα ήταν πανίσχυρο. Δίνει σήμα στον εγκέφαλο να κάνει reset. Λοιπόν, για να τα συνοψίσουμε, και τα δύο σημεία που θίξαμε ουσιαστικά συγκλίνουν σε μία ιδέα. Στη μετάβαση από μια στατική απαγγελία σε μια δυναμική, καθοδηγούμενη εμπειρία. Ακριβώς. Το πρώτο σημείο είναι το μικρό επίπεδο. Η στρατηγική χρήση του ρυθμού, οι ανάσες σε κρίσιμες συναισθηματικές στιγμές για βαθύτερη σύνδεση. Και το δεύτερο είναι το μακροεπίπεδο. Η χρήση του τόνου και ίσως οπτικών ενδείξεων για να ξεχωρίσουν οι θεματικές ενότητες, για να φανεί η αρχιτεκτονική του κειμένου. Και οι δύο προτάσεις υπηρετούν τον ίδιο σκοπό. Να κάνουν το ταξίδι μέσα στη σούρα πιο ουσιαστικό, χωρίς να θυσιάζεται η ταχύτητα. Γιατί, ας το ξαναπούμε, η γρήγορη απαγγελία έχει το κοινό της και το σκοπό της. Δεν θέλουμε να το αλλάξουμε αυτό. Θέλουμε να το ενισχύσουμε. Άρα, οι συγκεκριμένες προτάσεις είναι: πρώτον, να εξεταστεί η προσθήκη μικρών επιβραδύνσεων γύρω από κέρυες προσευχές, όπως του Ζαχαρία, και πριν από μεγάλες αφηγηματικές αλλαγές, όπως το Ούχουν. Και δεύτερον, ο πειραματισμός με τονικές παραλλαγές. Ένας πιο διακηρυκτικός τόνος για τις θεολογικές συζητήσεις, σε αντίθεση με έναν πιο ευλαβικό, πιο γαλήνιο τόνο για τους στίχους που αφορούν την πίστη και το μαρτύριο. Πρόκειται για μια ήδη πολύ δυνατή απαγγελία με έναν πολύ σαφή σκοπό. Απλά προτείνουμε τρόπους για να προσθεθεί ένα ακόμα επίπεδο βάθους και καθοδήγησης, για να γίνει μια γρήγορη ακρόαση, από άσκηση μνήμης, μια πιο ουσιαστική πνευματική εμπειρία. Θα μας ενδιέφερε πάρα πολύ να ακούσουμε πώς σας φαίνονται αυτές οι ιδέες. Και φυσικά θα χαρούμε να δούμε μια αναθεωρημένη εκδοχή, αν ποτέ επιλέξετε να τις εξερευνήσετε.